το 15 λεπτό της υγείας. Μια παραγωγή της ελληνικής ραδιοφωνίας με επίκαιρα θέματα υγείας. Επιμέλεια παρουσίαση Αλεξάνδρα Κουτσοπούλου. Μία εξέταση, το HPV DNA test για την ανίχνευση του ιού των θυλωμάτων, τιμήθηκε πρόσφατα ως το καλύτερο διαγνωστικό εργαλείο με το βραβείο Prix Galien που φέτος έγινε στη χώρα μας. Το γνωστό COBAS test που εντοπίζει τον καρκίνο για ανάπτυξη καρκίνου τραχύλου της μήτρας ακόμα και από την πρώτη εξέταση. Πρέπει να πούμε ότι το καινοτόμο τεστ αποτελεί ένα σημαντικό εργαλείο στη μάχη κατά του καρκίνου του τραχύλου, καθώς σύμφωνα με έρευνες, 1 στις 10 γυναίκες με φυσιολογικό PAP test είχαν ήδη προκαρκινικές βλάβες και τελικά ανέπτυξαν καρκίνο τραχύλου της μήτρας. Ποιο όμως είναι το ποσοστό ευθύνης των ανθρωπίνων θυλωμάτων για πρόκληση καρκίνου του τραχύλου της μήτρας? Τι ρόλο παίζει ο εμβολιασμός έναντι των ανθρωπίνων θυλωμάτων για να προλάβουμε τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας? Έχουμε όμως τη χαρά να έχουμε κοντά μας το Θόδωρο Αγοραστό, αναπληρωτή καθηγητή γυναικολογίας μευτικής του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, που θα μας δώσει χρήσιμες απαντήσεις στα ερωτήματά μας. Κύριε Αγοραστέ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θα ήθελα να μάθω, κύριε Αγοραστέ, ποιος είναι ο επιπολασμός του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας σήμερα στη χώρα μας? Ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας παγκοσμίως είναι 500.000 γυναίκες περίπου, από τις οποίες μισές περίπου πεθαίνουν το χρόνο. Στην Ευρώπη είναι περίπου 35.000 αυτές που νοσούν και οι μισές περίπου πεθαίνουν, και στην Ελλάδα είναι γύρω στις 500 γυναίκες το χρόνο, τις οποίες 100-150 γυναίκες πεθαίνουν το χρόνο. Από μια πάθηση η οποία ουσιαστικά θα μπορούσε να είχε προληφθεί. Εγώ που νομίζω πάντως, κύριε Αγοραστέ, και θέλω να πιστεύω, εσείς γνωρίζετε καλύτερα, ότι σε σχέση με άλλες μορφές καρκίνου δεν είναι πολύ μεγάλα τα ποσοστά, και αυτό είναι ευχάριστο, θα έλεγα. Ίσως έχει βοηθήσει η πρόληψη σε όλο αυτό. Το τραγικό στην ιστορία του καρκίνου τραχύλου της μήτρας είναι ότι είναι μια κακοήθης πάθηση η οποία θα μπορούσε να είχε προληφθεί σχεδόν 100%, και υπάρχουν παραδείγματα γι' αυτό. Μάλιστα. Όπως φερειπίν η Φιλανδία, η οποία μόνο με το τεστ Παπα-Νικολάου, και μάλιστα όχι κάθε χρόνο όπως το κάνουμε εμείς εδώ, αλλά κάθε 5 χρόνια έχει καταφέρει και έχει ελαττώσει την θνησιμότητα περίπου στη 1 με 2 γυναίκες ανά 100.000 το χρόνο. Άρα λοιπόν το θέμα είναι ότι υπάρχει ο τρόπος, και μάλιστα τώρα με τις τελευταίες εξελίξεις υπάρχουν και πολύ πιο αποτελεσματικοί τρόποι να προληφθεί αυτή η νόσος, η οποία δεν αφορά μόνο σε άτομα μεμονωμένα, αλλά είναι γυναίκες νέες οι οποίες συχνά δεν έχουν καν τεκνοποιήσει. Ως εκ τούτου είναι ακόμα πιο τραγική όλη η εξέλιξη. Είπαμε για τη Φιλανδία. Ενώ κάνουν τεστ Παπα-Νικολάου κάθε 5 χρόνια. Και εμείς στην Ελλάδα, σύμφωνα με τις συστάσεις των ιατρών, κάνουμε γυναίκες κάθε χρόνο. Τι είναι αυτό λοιπόν, που ενώ έχουμε συχνότερη εξέταση και επανάληψη εξέτασης, έχουμε μεγαλύτερα ποσοστά? Στη Φιλανδία πηγαίνουν οι 94-95% γυναίκες που κάνουν τεστ Παπα-Νικολάου, ενώ στην Ελλάδα μόνο οι 20 με 25%. Μάλιστα, άρα μένει ένα 70% περίπου που δεν εξετάζεται ποτέ. Υπάρχει ένα 20-25% που εξετάζεται κάθε χρόνο και ένα άλλο μεγάλο ποσοστό που δεν εξετάζεται ποτέ. Ακριβώς. Άρα, μάλιστα, αυτό εξηγεί τα πράγματα. Ποιοι παράγοντες ενοχοποιούνται, ποιο είναι το προφίλ των ασθενών, κύριε Αγοραστέ? Το 2008 ο καθηγητής Harald Zurhausen από τη Γερμανία, τη Χαϊδελβέργη, πήρε το Νόμπελ Ιατρικής, γιατί περίπου πριν 30 χρόνια είχε πει ότι πίσω από τον καρκίνο τραχύλου της μήτρας βρίσκεται ένας ιός, ο ιός των λεγόμενων ανθρωπίνων θυλωμάτων. Είναι ο HPV, ο οποίος τελικώς απεδείχθη ότι είναι υπεύθυνος για τον καρκίνο όχι μόνο του τραχύλου της μήτρας όμως, από ό,τι δείχνουν οι σημερινές εξελίξεις και μελέτες, αλλά για πολλούς άλλους καρκίνους, οι οποίοι αφορούν όχι μόνο σε γυναίκες αλλά και σε άνδρες. Είναι ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας, ο καρκίνος του κόλπου και του εδίου στις γυναίκες σε ένα μεγάλο ποσοστό, και είναι ο καρκίνος του πέους στον άνδρα, και μετά είναι ο καρκίνος του προκτού σε άνδρες και γυναίκες, ο καρκίνος του στόματος, ο καρκίνος του φάριγγα, του λάριγγα, των αμυγδαλών, ένα μέρος του καρκίνου του δέρματος και ορισμένοι άλλοι καρκίνοι οι οποίοι ακόμα δεν έχουν πιστοποιηθεί, αλλά πιθανόν να είναι εκεί. Άρα λοιπόν το μεγαλύτερο ποσοστό ευθύνης το έχει ο ιός των ανθρωπίνων θυλωμάτων. Δεν είναι το μεγαλύτερο ποσοστό ευθύνης. Στον καρκίνο τραχύλου της μήτρας είναι 100%. Δηλαδή χωρίς πολυσεμφωνιό λοιπόν δεν υπάρχει καρκίνος του τράχυλου της μήτρας. Έχει παίξει κάποιο ρόλο εμβολιασμός έναντι του HPV στην πρόληψη? Άμα τον κάνει κανείς τον εμβολιασμό, τότε θα παίξει ρόλο θετικά. Άμα δεν τον κάνει, δεν θα παίξει. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Και μέχρι στιγμή στην Ελλάδα γνωρίζουμε ότι υπάρχουν ενστάσεις όσον αφορά. Αυτό ακριβώς. Υπάρχουν ενστάσεις οι οποίες δεν βασίζονται σε τίποτα. Βασίζονται σε άσκοπες και
ανεύθυνες διαδόσεις δεξιά και αριστερά, οι οποίες δεν έχουν καμία βάση. Και σε άγνοια, εγώ θα έλεγα. Υπάρχουν χώρες ανά τον κόσμο, οι οποίες όχι απλώς κάνουν τον εμβολιασμό, αλλά τον κάνουν στα σχολεία, σε κορίτσια και εδώ και 15 μέρες και σε αγόρια 12-13 ετών μαζικά. Η Αυστραλία εμβολιάζει και αγόρια και κορίτσια στα σχολεία σε ηλικία 12-13 ετών. Δεν είναι μόνο πολύ σημαντικό, είναι η πρωτογενής πρόληψη του καρκίνου και αυτό σημαίνει ότι αν εμβολιαστεί ο πληθυσμός μετά από 10-15-20 χρόνια το πρόβλημα κανονικά θα εκλείψει, όπως εξέλιπε και με τις άλλες παρόμοιες ιογενείς παθήσεις. Ξέρετε, πάρα πολλά νοσήματα τα οποία ουσιαστικά τα ξεχάσαμε. Γιατί ακριβώς γίνεται ο εμβολιασμός σε πολύ μικρή ηλικία. Κάτι τέτοιο μπορεί να γίνει και με τον καρκίνο τραχύλου μήτρας. Και μιλάμε για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας και βέβαια για ένα νέο τεστ, το HPV DNA test, που μάλιστα πρόσφατα βραβεύτηκε και με το βραβείο Prix Galien, που εντοπίζει τον κίνδυνο για ανάπτυξη καρκίνου τραχύλου της μήτρας ακόμα και από την πρώτη εξέταση. Η πρόληψη είναι το καλύτερο φάρμακο, μπορούμε να πούμε, και θα ήθελα να μάθω τι ακριβώς περιλαμβάνει, εκτός από τον εμβολιασμό, το PAP test και μια καινούργια εξέταση που ξεγνωρίζουμε ότι έχει γίνει ένα. Ναι, ακούστε να δείτε. Η πρόληψη, όπως την λέτε κι εσείς, και είναι προφανώς καλύτερη από τη θεραπεία. Οπωσδήποτε. Βασίζεται σε δύο πυλώνες. Ο ένας είναι η πρωτογενής πρόληψη, όπως είπαμε για το εμβόλιο, και ο δεύτερος είναι η δευτερογενής πρόληψη. Η δευτερογενής πρόληψη θα πει ότι έχει ξεκινήσει μια διαδικασία, η απαρχή της νόσου υπάρχει σε εξέλιξη, αλλά μπορούμε σε πολύ πρώιμα στάδια να την ανιχνεύσουμε και να την αντιμετωπίσουμε επιτυχώς. Δευτερογενής πρόληψη είναι φερειπίν το τεστ Παπα-Νικολάου, το οποίο βρίσκει αλλοιωμένα κύτταρα στο επίγρυσμα από τον τράχυλο της μήτρας. Αλλά τελευταία, εδώ και καμιά δεκαριά χρόνια, έχει πιστοποιηθεί ότι υπάρχει μια άλλη μέθοδος, χάρη και πάλι στις εξελίξεις της σύγχρονης μοριακής τεχνολογίας. Υπάρχει λοιπόν η μέθοδος με την οποία μπορούμε να ανιχνεύσουμε αν υπάρχει ο ιός. Και όπως σας είπα και πριν, χωρίς την μόλυνση από τον ιό των ανθρωπίνων θυλωμάτων δεν υπάρχει καρκίνος στον τράχυλο της μήτρας. Άρα λοιπόν μια γυναίκα η οποία είναι αρνητική στον HPV, στο τεστ αυτό, το DNA τεστ του ιού όπως λέμε, δεν κινδυνεύει να πάθει καρκίνο στον τράχυλο της μήτρας. Και δεν κινδυνεύει περίπου για 4-5 χρόνια, αν βγει το τεστ αρνητικό, είναι καλυμμένη. Μιλάτε, κύριε Αγοραστέ, για το τεστ, το HPV DNA test, το γνωστό COMPASS test, που μάλιστα πρόσφατα τιμήθηκε ως το καλύτερο διαγνωστικό εργαλείο με το βραβείο Prix Galien, που φέτος είχαμε τη χαρά να τα έχουμε πρώτη φορά στη χώρα μας και εντοπίζει τον κίνδυνο για ανάπτυξη καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Ναι, σωστά. Υπάρχει λοιπόν δυνατότητα σήμερα να κάνουμε αντί για το τεστ Παπα-Νικολάου, να κάνουμε το λεγόμενο HPV DNA test, με το οποίο ανιχνεύουμε το αν υπάρχει μόλυνση από τον ιό στον τράχυλο της μήτρας. Και υπάρχουν μάλιστα και εξελιγμένες μορφές του τεστ αυτού, οι οποίες όχι απλώς μας λένε αν υπάρχει ο ιός, αλλά μας λένε και αν υπάρχουν και ορισμένοι τύποι του ιού, οι οποίοι είναι πλέον επικίνδυνοι. Πάρα πολύ σημαντικό είναι αυτό. γνωστό ότι ο ιός έχει πάνω από 100 τύπους διαφορετικούς. Από αυτούς 20 τύποι είναι αυτοί οι οποίοι είναι οι πιο επικίνδυνοι. Και από αυτούς ένας τύπος είναι ο πλέον επικίνδυνος, είναι ο τύπος λεγόμενος 16, ο οποίος ευθύνεται για περίπου το 70-75% όλων των καρκίνων. Και δεύτερος έρχεται ένας άλλος τύπος, ο 18, που ευθύνεται και αυτός για άλλο 15%. Υπάρχουν λοιπόν μέθοδοι σήμερα με τις οποίες μπορούμε να ανιχνεύσουμε την ύπαρξη του ιού και μάλιστα να τυποποιήσουμε κιόλας και να δούμε αν υπάρχει ο 16 ή ο 18. Το τεστ αυτό, το οποίο σήμερα είναι το πλέον, ας το πούμε έτσι, επιτυχές και αποτελεσματικό στην πρόληψη τη δευτερογενή του καρκίνου τραχύλου της μήτρας, από ό,τι έδειξαν διεθνείς μελέτες. Υπάρχει σήμερα σε χρήση, σε δυνατότητα και είναι υπευθυνότητα των γιατρών να ενημερωθούν και να αρχίσουν να το χρησιμοποιούν, και να το συστήνουν κιόλας. Είναι πιο αποτελεσματικό από το τεστ Παπα-Νικολάου. Πώς ακριβώς γίνεται, όπως και το τεστ Παπα-Νικολάου? Ακριβώς όπως το τεστ Παπα-Νικολάου. Ακριβώς. Λαμβάνει κανείς επίχρησμα από τον τράχυλο της μήτρας και αντί να το στέλνει στο κυταρολογικό εργαστήριο, το στέλνει στο στο μοριακό βιολογικό εργαστήριο, όπου γίνεται η ανίχνευση αυτή με τα ειδικά συστήματα. Αυτή τη στιγμή γίνει εξέταση, εντοπιστεί κάτι, μπορεί με μια απλή επέμβαση, όπως λέτε, η γυναίκα να προλάβει τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Ακριβώς. Και βέβαια θα πρέπει πάλι να τονίσουμε, κύριε Αγοραστέ, τη σημασία του εμβολίου όσον αφορά τον ιό, τον HPV, που αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν έχει εφαρμοστεί όπως θα έπρεπε, πόσο σημαντικό είναι για να προλάβουμε αυτό τον ιό των ανθρωπίνων θυλωμάτων, όπως λέτε, που είναι μια προκαρκινική κατάσταση. Αυτή τη στιγμή
σας λέω, δυστυχώς υπάρχουν, και όχι μόνο στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες, υπάρχουν διάφοροι λόγοι, είτε οικονομικοί, είτε λόγοι μεταφοράς μηνυμάτων, λανθασμένων κλπ., οι οποίοι οδηγούν σε αυτή την κατάσταση. Παρόλα αυτά, είναι θέμα χρόνου. Εγώ είμαι πεπισμένος ότι μετά από 5-10 χρόνια, όλος ο κόσμος και όλα τα κορίτσια και τα αγόρια σε νεαρή ηλικία θα εμβολιάζονται. Και όσο εμβολιάζεται ο πληθυσμός, καταλαβαίνετε ότι και η ανάγκη της δευτερογενούς πρόληψης, δηλαδή του τεστ είτε Παπα-Νικολάου είτε αν είναι το HPV DNA test, θα ελαττώνεται. Αυτό όμως θα πάρει τουλάχιστον 15-20 χρόνια ακόμα. Κύριε Αγοραστέ, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και εσείς. Γεια σας. Γεια σας. Ακούσατε το 15 λεπτό της υγείας που επιμελήθηκε και παρουσίασε η Αλεξάνδρα Κουτσοπούλου.